Θέλετε εύκολα γλυκάκια και πεντανόστιμα και πάρα πολύ γρήγορα? Μείνετε και δείτε το βίντεο. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Παναγιώτης και βλέπετε ακόμα ένα επεισόδιο μαγειρικής στο Live Kitchen. Σήμερα σκέφτηκα να σας κάνω ατομικά γλυκάκια, είναι πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ νόστιμα. Η γεύση τους θυμίζει μοσαϊκό. Πάμε να δούμε τη συνταγή. Είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή, γίνεται με απλά υλικά. Θα χρησιμοποιήσω μπισκότα Petit-Beurre, γάλα ζεστό, κακάο, βούτυρο και λίγο ζάχαρη. Και θα χρειαστείτε επίσης, για να μπορέσουμε να κάνουμε το σχέδιο, από ένα λεμονοστίφτη. Είναι πάρα πολύ οικονομικά αυτά και μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Θα χρησιμοποιήσουμε δηλαδή για να μπορέσουμε να κάνουμε το σχέδιο. Τώρα προς το παρόν αυτό δεν το χρειάζομαι. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να θρηματίσω τα μπισκότα μας στα Petit-Beurre. Οπότε σε ένα πολυκόπτη πάσω τα μπισκότα, οπότε τα βάζω μέσα έτσι καλά. Τα ρίχνουμε στο μπολ. Εφόσον τα έχουμε θρηματίσει τα μπισκότα μας, πάμε να ζεστάνουμε το γάλα μας. Μέχρι που να ζεσταθεί το γάλα ρίχνουμε το κακάο, τη ζάχαρη και ανακατεύουμε το μείγμα με όλα τα υλικά μαζί. Έχει ζεσταθεί και το γάλα μας, θα το αποσύρω από τη φωτιά και πάμε να το ρίξουμε στο μείγμα. Ελάχιστο βούτυρο. Το μείγμα μας είναι έτοιμο, έχω φορέσει εγώ και το γαντάκι να σας δείξω λίγο τη σύσταση που πρέπει να έχει. Βλέπετε, είναι σαν ζύμη, σαν ζυμαράκι, αυτό το πράγμα θέλουμε. Εδώ πέρα στο λεμονοστίφτη θα βάλετε μια μεμβράνη για να μην το λερώσετε και για να μπορέσουμε να βγάλουμε εύκολα το μπισκότο. Βλέπετε, οπότε τώρα θέλω να πάρετε έτσι αρκετό και πατάμε πάρα πολύ καλά να πάρει το σχήμα του, έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραία συνταγή, να τα φτιάξετε με τα παιδιά σας, να τα δώσετε χαρά. Είμαι σίγουρος ότι θα το ευχαριστηθείτε. Λοιπόν, τώρα να τα βάλω σε μια πιατέλα που έχω εδώ. Κοιτάξτε, απλά θα τραβήξω τώρα και θα βγει. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, τσακ. Βλέπετε. Οπότε τώρα αυτό θα το αφήσω στην άκρη και πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα. Φυσικά εσείς μπορείτε να ενισχύσετε και τη γεύση ανάλογα με τα γούστα σας. Μπορείτε να βάλετε ξύσμα πορτοκαλιού, να βάλετε κανέλα, να βάλετε έξτρα βανίλιες και βγαίνουν εκπληκτικά. Έχουμε κάνει και το τελευταίο μας. Ωραία. Τώρα τα βάζω σε μια πιατέλα γιατί θα χρειαστεί να τα βάλουμε στο ψυγείο, γιατί θα κάνουμε γλάσο κουβερτούρα και θέλουμε να είναι κρύα για να στεγνώσει πιο εύκολα η κουβερτούρα. Οπότε πάμε να το βάλουμε στο ψυγείο. Πάμε να ετοιμάσουμε το γλάσο μας. Θα χρειαστείτε μια εξαιρετικής ποιότητας κουβερτούρα. Εγώ χρησιμοποιώ της εταιρείας Essini 60% κακάο. Με το που βράσει το γάλα, αποσύρουμε από τη φωτιά και ρίχνουμε πάνω στην κουβερτούρα. Καλά είναι η κουβερτούρα μας να είναι ψιλοκομμένη για να λιώσει πιο εύκολα σε όλη την επιφάνειά της. Έτσι κουνάμε λίγο και θα το αφήσουμε περίπου 1 λεπτό για να λιώσει ομοιόμορφα. Ανακατεύουμε να λιώσει η κουβερτούρα. Το γλάσο μας είναι έτοιμο, βλέπετε. Οπότε τώρα αυτό το αφήνω στην άκρη. Θα χρειαστείτε ένα ταψί κουζίνας, μια λαδόκολλα και μια σχάρα για να μπορέσετε να γλασάρετε πάρα πολύ όμορφα τα γλυκάκια μας.
Αυτή ήταν, φίλοι μου, η συνταγή για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο τι θέλετε να δείτε για το επόμενο βίντεο. Εάν σας άρεσε η συνταγή, κάντε ένα like, κάντε και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά. Γεια σας.